In a hard place, it's battery control. What am I waiting for? Seaplanes are beneath my compass, my transport. Αλέξανδρε, τι έγινε ρε μανάρι μου τώρα? Τι έγινε γάμο τον Αντιχριστόφορο σου? Τι έγινε ρε μανάρα? Του έχει καρποβολή πούτσος στο κεφάλι. Δεξιά, δεξιά πήγαινε, δεξιά, δεξιά. Θέλετε να καθορίσουμε την τακτική? Καταρχήν, πώς έχει καταφέρει και σας ψήνει μετά από τόσα χρόνια ότι ενδιαφέρεται για αυτό που λέτε? Πώς, για πες, αυτό θα το φτιάξεις? Σε ενδιαφέρει πολύ? Πρώτα απ' όλα το Είναι σημαντικό τώρα να είστε εδώ. Λοιπόν, είναι η πρώτη μέρα, Day 1. Σε λίγη ώρα θα φτάσουμε στην Όθρη και θα ξεκινήσουμε να ανηφορίζουμε προς τη Λάρισα. Αλέξανδρε, για πες μας! Αλέξ! Ναι. Άνοιξε το booking και κλείσε και το Θεσσαλονίκη Πλατεία. Πλατεία Θεσσαλονίκη. Από χώμα. Γεια σας. Έψανα το εδώ το κονταράκι, μην το βρίσκα. Ωραία, πάμε καμάτρα. Πάμε. Έχω τον αεροφίλι εδώ πέρα δίπλα. Κοκακόλα πείτε. Έχει πιει 4 κοκακόλες, 2 κιλά κρασί, ένα κολυμπούρο και μισή μπύρα. 27 φορές ένα τούρημα το γράφει. Όχι. Ναι ρε μαλάκα, πάπια λέγεται. Είναι μια καινούργια φεύγα. Έβαλα 28 μπροστά και 30 πίσω. Το
μόνο πράγμα που παίρνει μαζί του πεθαίνοντας ο άνθρωπος είναι το μικρό εκείνο μέρος της περιουσίας του που ίσα ίσα δεν ενδιαφέρει κανέναν άλλο. Κανέναν άλλο. Κανέναν άλλο. Καλημέρα. Βέρμιο. Σήμερα ξεκινάνε τα ωραία. Σήμερα γιορτάζουμε τα γενέθλια του Κώστα του Αρμαγεδόνα. Πες. Το βλέπω τσαντισμένο πολύ. Όχι, θέλω να καταλάβω τι έχει στο μυαλό του αυτό το αγόρι να πούμε εδώ πέρα. Να πούμε. Ανεβαίνουμε κανονικά ό,τι έχουμε χαράξει. Εδώ, κανονικά. Ναι, θέλω να σου πω. Ναι. Και εδώ βγαίνουμε. Και εδώ βγαίνουμε. Εδώ προς τα πάνω είναι η Αλβανία, η Βουλγαρία και η Λάρισα και αυτά είναι προς τα κάτω. Παιδί μου. Ξεκινάμε από το βασικό. Στους πύργους θα βγούμε. Ναι, αλλά αυτές είναι οι πρέσπες που μου δείχνεις εκεί πάνω. Έχουμε φτάσει ήδη εκεί. Θες να σου... Ποιες πρέσπες ρε παπάρα. Πού κοιτάς. Τσαντίστηκε ο Παναγιώτης. Κάμια δρακολίμνη εκεί. Βεγορίτιδα είναι εδώ. Α, μπράβο, για τη Βεγορίτιδα μίλαγα εγώ τόση ώρα. Φάγαμε, μου λέει, ωραία, ξεχωριστά και τέτοια. Το φαγητό ήταν εξαιρετικό. Αλέξανδρε, Αλέξανδρε. Παρέα μας. Εσύ δεν είσαι μέσα στο πλάνο. Έλα ρε παιδί, αμά ρε παιδί μου. Γεια μας ρε παιδιά, γεια μας.
Τι είναι αυτό το πράγμα ρε μάλλον. Τι είναι αυτό το πράγμα. Creatures of my dreams raise up and dance with me. Now and forever, I'm your Δεν θέλω να πούμε τώρα ζήλιες. Μετά τα Βαλκάνια η σχέση μας είναι διαφορετική. Οπότε, Εγώ δεν θέλω να πω. Αν θες να πεις ανάμεσά μας. Δεν θα ήθελα να πω ανάμεσά σας γιατί σας βλέπω πολύ αγαπημένους. Και η αλήθεια Όχι, είναι ότι... δεν είναι το θέμα αγαπημένος. Είναι ότι αυτή τη στιγμή μετά από αυτό έχουμε περάσει μια κρίση. Που θα θέλαμε να της δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Θέλετε να έρθουμε να θυμηθούμε και τρεις μαζί. Όχι. Προσπαθούμε να σε αποφύγουμε. Καταρχήν σε έχουμε βάλει στην προ. Εμείς είμαστε στην amateur, στο δίλεπτο. Head on mine and keeps
faces get void, and the lies get too thin, and the roads become uneven, so we don't know where we've been. And those who doubt us will soon believe we're never supposed to win, or even to achieve. Facing the sun, waiting for these things to come. We smile and hide, watching the good things passing by. Pretend to feel it fine, but inside we crying sometimes. It ain't what it seems. Nothing but a dream, and the faces get void, and the lies get too thin, and the roads become uneven, so we don't know where we've been. And those who doubt us will soon believe supposed to win, or even to achieve. Ωραία στιγμή για μένα ήταν τα 3-5 πηγάδια και η δεύτερη ωραιότερη. Δεύτερη ήταν ο Κίσαβος. Ο Κίσαβος εκεί που είχε και τα σύννεφα. Είπαμε, ωραία, 4. Με τα σύννεφα. Ήταν μέσα στα σκοτεινά και ήταν και ο Μίχλη. Αυτός άρεσε πιο πολύ. Το Κίσαβο, τι σ' άρεσε πιο πολύ? Την ίδια όλη κοκακόλα. Θα σου βγει και την κοκακόλα. Μετά από 2 προθυτερών και ένα cheesecake θα βγει την κοκακόλα του αρρώστου ανθρώπου. Είναι ο Βαγγέλης δίπλα. Εγώ είμαι ο Βαγγέλης. Ο οποίος με εγώ πολυβόλου το έχει φτάσει πάτο. Το έχει φτάσει όλο. Μπροστά μου, όμως δεν έκανε. Λες και εγώ θα παρεξηγιόμουν. Λες και μανάπρος και μου πήρε την καρέκλα. Μπράβο ρε παιδιά. Το ευχαριστηθήκατε ρε, αυτό έχει σημασία. Η σκέψη μου θα γυρνάει σε σένα, Κώστα. Ναι ρε μαλάκα, φέρνει κηδόνια, κεράσια. Και οι άλλοι κάνουνε στα πτήρια μας, δεν το πάμε. Και είμαι εγώ έτσι να πάνε. Και μ' αρέσει το κηδόνι κάτω την Παναγία. Μ' αρέσει το κηδόνι ρε μαλάκα. Θέλω να σου πω κάτι, η αναπηρία είναι άσχημο πράγμα. Πες με οι εκτόσεις. Κάνε σου πακέ. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε δίκαιη και σώτιμον μην. Πρόσχομεν. Ζήσεις Κωστάκη και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως
και όλοι να είναι ο πρώτος. Ο γρήγορος Αρμαγεδόν. Μπράβο, πολύ χρόνος αγόρι μου. Αγόρακι μου. Τα λέμε μαλάκα, εσύ τα έχεις κάνει αυτά. Πώς τα κάνεις, εσύ το έχεις δημιουργήσει. Τσαντίζεται, Είναι απίστευτο. παίρνει προσωπικά. Γιατί είναι κάτι που δεν είναι. Δεν πρέπει να πεις ότι σε αυτή τη διαδρομή έχουν υποθεί εξαιρετικές ατάκες. Τόσο μεγάλη βόλτα, 5 μέρες δεν έχουμε ξαναπάει. Δεν χωράνε κάτι λοιπόν. Ούτε το τάμπλετ δεν έχεις ανοίξει. Το τάμπλετ συλλογητικό θα γίνει. Αριστερά να παίρνεις. Τώρα την παίρνεις τη σκιά. Τι θες να κάνω? Να παίρνεις από εδώ για να βλέπεις προς τα εκεί και να μην φαίνεται η σκιά. Τράβα ένα πλάνο που να πηγαίνει έτσι. Αυτό. Είμαι εντάξει. Κοκακόλα με γιούζου, γιατί σου αν βρεθεί για το μαλάκα, θα το πούμε τι είναι αυτό και να μην την πάρει. Όχι, πιέστε, όχι, πιέστε. Όχι, πιέστε. Βάλτο, δεν θα σταθείτε. Ρε αγοράκι μου, βάλτο ρε παιδί μου, εδώ που το έχεις βάλει, βάλτο. Βάλτο με αυτό Χρήστο, θες να κάνεις μόνο το δικό σου παράδειγμα. Γράφει ήδη. Εσύ γιατί το ξαναπάτησες. Γιατί δεν άρχισαν να κοιμηθούμε και τρεις μαζί. Όχι. Προσπαθούμε να σε αποφύγουμε. Αν